Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Και σήμερα φτιάξαμε τη μεγαλύτερη βίλα σε όλο το Minecraft. Και βέβαια να σας δείξω πώς την έφτιαξα. Μισό λεπτό. Γιατί την έφτιαξα, αλλά μου κόλλησε μετά και μου ήθελα να την κάνω σε βίντεο, αλλά μου κόλλησε και τέτοια. Και μου βγήκε το βίντεο και δεν μου τραβήχτηκε. Γι' αυτό είπα να σας το δείξω τώρα. Πρώτο πρόσωπο βεβαίως. Συνέχιση παιχνιδιού. Και ακούστε. Γι' αυτό εδώ έβαλε ένα χαλαρό μπλοκάκι τέτοιο, όπως το... Κοιτάξτε, σας δείχνω και τα blocks για μου θέλετε να το φτιάξετε κι εσείς. Κοιτάξτε λίγο. Έβαλα αυτό το μπλοκάκι, τούβλα χαλάρια. Έβαλα και ένα τέτοιο, που μερικά είναι λίγο λάθος. Για κάτω-κάτω, όπως ώρα. Που εκεί πέρα έβαλα αυτό εδώ το μπλοκάκι, μισό να το βρω. Είναι κάπως περίεργο το μπλοκ. Πάτε εδώ πέρα. Πρέπει να βάλω και παράθυρα τώρα. Όχι, δεν θα βάλω. Έβαλα νομίζω αυτό. Ναι, αυτό έβαλα. Έβαλα και αυτό το μπλοκάκι από κάτω για να είναι ωραίο. Εδώ πάνω έβαλα κάτι slabs. Αυτό είναι slabs, ναι. Αυτό εδώ είναι, μισό λεπτό να σας δείξω. Είναι τα slabs αυτά εδώ, όπως το λέω. Είναι αυτά εδώ τα slabs. Και τα έβαλα. Εδώ πέρα αυτά εδώ τα πράγματα είναι τέτοια. Εδώ θα είναι για part 2 που σας κάνω πράγματα εδώ πέρα. Θα είναι τα gloss, πώς το λένε. Για να έχει φως μέσα στο σπίτι, γι' αυτό. Εδώ θα βάλουμε μια σκάλα τεράστια για να ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Για το πάτωμα, για πόρτα έβαλα, μισό λεπτό, έβαλα αυτήν εδώ. Έβαλα αυτήν εδώ την πόρτα. Για πάτωμα είναι πάρα πολύ ωραία για μένα. Για πάτωμα έβαλα, ποιο έβαλα τώρα. Ένα time. Σήμερα θέλω να σου πω ότι αυτό το βίντεο πρέπει να φτάσει 15.000 subscribers. Και το subscribe και like έχω μπερδευτεί. Και το κάντε το, εγγραφή και like και πάμε πίσω στο βίντεο. Αυτό δεν ξέρω. Έβαλα αυτό εδώ για πάτωμα. Έβαλα εδώ πέρα αυτά εδώ. Μάλλον αυτό δεν χρειάζεται να σας το δείχνω. Ξέρετε οι βιβλιοθήκες που είναι. Έβαλα αυτά τα κεράκια. Μισό σας τα δείξω. Έβαλα κάτι αυτά τα κόκκινα κεράκια. Έβαλα ένα μπλε κρεβάτι που ξέρετε όλοι πώς να το βρείτε. Αυτά είναι τα κλασικά πράγματα. Μπορείτε όλοι να το βρείτε και αυτά. Γι' αυτό εδώ έβαλα... Κοίταξε λιγάκι. Όχι λάθος. Έβαλα αυτό εδώ πέρα. Και από πάνω έβαλα αυτό εδώ. Ναι, έχω κάνει πάρα πολλά. Για slabs αυτό εδώ που καθόμαστε έχω βάλει... Γιατί μπορεί μερικοί να μην τα βρίσκεται, γι' αυτό σου λέω που είναι. Έχω βάλει αυτά εδώ. Αυτά είναι όλα και όλα. Και είχε αρχίσει πάρα πολύ ωραίο αυτό το σπίτι. Θέλω να μου πείτε άμα είναι ωραίο κάτω στα σχόλια. Γιατί δεν ξέρω πόση ώρα κάνω record, 3 λεπτά. Ενώ στην αληθινή ζωή είναι 10 λεπτά ακριβώς. Κάνω πολύ λίγη ώρα record. Και θέλω να μου πείτε άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο. Και αυτό το σπίτι γενικά. Θα φτιάξω, εδώ πέρα θα στο δείξω όλο νομίζω. Άμα δεν μου ξανακολλάει. Θα στο δείξω όλο τον πανόροφο που το φτιάχνω. Όχι σαν αυτό που μου κόλλησε που και τέτοια. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα τον κάνω. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα τον κάνω αυτό το πανόροφο. Αλήθεια. Παιδιά βοήθεια. Θα με σκοτάσει. Α, εντάξει, ξέχασα ότι είμαι creative.